Γεια σας φίλες και φίλοι. Καλώς ορίσατε στο Free Press Channel, το κανάλι που είναι αλλεργικό στον βάρβαρο νεοφιλελευθερισμό, στον απάνθρωπο μητσοταξισμό, στον καταστροφικό νεοταξισμό, αλλά και σε κάθε μορφή βίας, αυθαρχισμού και αδίκου από όπου και προέρχονται. Λεφτά υπάρχουν, είχε πει κάποτε ο Γιώργος Παπανδρέου και είχε λιδωρηθεί αγρίως. Και όμως, λεφτά όντως υπάρχουν και είναι και πολλά. Ο Δημήτρης Καζάκης, ο πρόεδρος του ΕΠΑΜ και επικεφαλής της Συμμαχίας Ανατροπής, μας αποκαλύπτει πού βρίσκεται αυτός ο θησαυρός, αλλά και πώς μπορεί να αξιοποιηθεί. Είναι μια συνεργασία η οποία έχει ξεκινήσει από το 2019, αλλά από τις προηγούμενες εκλογές. Βέβαια ήταν πρόπλασμα εκείνη η συνεργασία, αλλά ήταν η διάθεσή μας να ανοιχτεί όσο το δυνατό περισσότερο σε αυτό που λέμε αντισυστημικό χώρο. Ό,τι και αν σημαίνει αυτό βεβαίως, γιατί στις μέρες μας δεν υπάρχουν σαφείς έννοιες. Λοιπόν. Και μέσα από την πανδημία, αυτά που τράβηξε ο κόσμος με τα lockdown, την υγειονομική δικτατορία, όπως θα τη λέγαμε, ενωθήκαμε με πάρα πολλές δυνάμεις που δώσαν τη μάχη για τη δημοκρατία, τα ανθρώπινα δικαιώματα, όλο αυτό το διάστημα. Και έτσι προέκυψε η Συμμαχία Ανατροπής. Με ποιον θα μπορούσατε, πολιτικό αρχηγό και κατ' επέκταση του κόμματο, να συνεργαστείτε? Κοιτάξτε, με κανένα από αυτά τα κόμματα δεν έχουμε κάτι κοινό. Δηλαδή, είτε ιδεολογικά είτε πολιτικά, ή αν θέλετε, διαδρομής. Λοιπόν, εμείς συζητάμε μόνο σε βάση πολιτικών προτάσεων. Δηλαδή, εάν υπάρχουν πολιτικές προτάσεις οι οποίες μπορούν να ευνοήσουν άμεσα τον κόσμο, καθόμαστε και συζητάμε. Υπάρχει κάποια πολιτική πρόταση συγκεκριμένη πάνω σε ένα συγκεκριμένο τομέα που σας βρίσκει σύμφωνο? Με ό,τι έχουμε δει μέχρι στιγμής και τις προσπάθειες τις δικές μας να συζητήσουμε τουλάχιστον με εκείνα τα κόμματα της αντιπολίτευσης που κρατήσανε στον ένα στον βαθμό για τα μάτια του κόσμου μια αξιοπρεπή στάση τα προηγούμενα χρόνια, δεν υπάρχει. Προς το παρόν, δεν είδαμε εκλογικά προγράμματα ή προγράμματα διακυβέρνησης της χώρας που να λέμε υπάρχει και κάτι με το οποίο θα μπορούσαμε να συμφωνήσουμε. Η αύξηση μισθών και συντάξεων στο πάνω στο οποίο βασίζονται και το κόμμα της Νέας Δημοκρατίας και του ΣΥΡΙΖΑ και του ΠΑΣΟΚ. Εμείς λέμε το αντίθετο, ότι πρέπει αύριο το πρωί να υπάρξουν. Γιατί αν δεν υπάρξουν. Υπάρχει ο δημοσιονομικός χώρος για να γίνει αυτό αύριο το πρωί? Βεβαίως, και ποιες οι προϋποθέσεις? Είναι πολύ απλό. Θα σας πω μόνο ένα παράδειγμα. Θα μπορούσαμε να το συζητάμε ώρες. Λοιπόν, το ζήτημα αυτό για το που μπορούμε να αντλήσουμε χρήματα ή πόρους. Ένα παράδειγμα μόνο. Μια μικρή μερίδα Ελλήνων κατοίκων, πολύ μικρή, λιγότερο από το μισό τα εκατό του πληθυσμού, αυτή τη στιγμή κατέχει στο εξωτερικό 186 δισεκατομμύρια σε ευρώ ομόλογα, ξένα ομόλογα άλλων κυβερνήσεων, κρατών και επιχειρήσεων. 186 δισεκατομμύρια. Και εγώ λέω το εξής απλό πράγμα. Αντί να επιβάλλουμε εισφορές αλληλεγγύης στον εργαζόμενο, στον συνταξιούχο, στο νοικοκυριό ή στο μικρομεσαίο επιχειρηματία, να επιβάλλουμε εισφορία αλληλεγγύης στους συγκεκριμένους κυρίους και τις κυρίες στο ύψος των 45%. Ποιο είναι το 45%? Γιατί 45%? Γιατί το ανώτατο όριο φορολογίας εισοδήματος. Εφάπαξ μία φορά αναδρομικά. Αυτό σημαίνει 84 δισεκατομμύρια πόροι για τα δημοσιονομικά της χώρας. Το πρώτο πράγμα που λέμε εμείς είναι ότι πρέπει να υπάρξει, πρέπει να αποκατασταθεί η συνταγματική ένωμη τάξη. Σημαίνει δηλαδή ότι πρέπει να αναστηθεί, γιατί έχει καταληθεί, το κράτος δικαίου στη χώρα μας. Και αυτό μπορεί να συμβεί μόνο εάν καθίσουν στο σκαμνί, αν λογοδοτήσουν στη φυσική δικαιοσύνη πολιτικοί και όσοι είναι υπεύθυνοι για τα ιδεχθή εγκλήματα που έχουν συμβεί στη χώρα μας, όπως και την καταπάτηση του συντάγματος. Δεν μπορούμε να συνεχίζουμε έτσι. Δεν μπορούμε να συνεχίσουμε έτσι. Το δεύτερο είναι ότι θα πρέπει να δούμε τι θα πρέπει να γίνει με τα χρέη. Με τα χρέη και τα ιδιωτικά και τα κρατικά, τα δημόσια χρέη. Πρέπει να προχωρήσουμε άμεσα σε πάυση πληρωμών προς τους κατόχους του δημόσιου χρέους. Άμεσα, αύριο το πρωί. Το χρέος μπορεί να μην συζητιέται για κάποιο περίεργο λόγο σε αυτές τις εκλογές, αλλά έχει ξεφύγει από κάθε έλεγχο. Και το δεύτερο, πάυση πληρωμών στους δανειστές μας. Ακριβώς. Λοιπόν, και ταυτόχρονα. Με ανοιχτές τράπεζες μετά στη χώρα. Μα οι τράπεζες κλείνουν. Ακούστε. Οι τράπεζες κλείνουν με πολιτική εντολή και πολιτική σκοπιμότητα. Δεν κλείνουν ποτέ για λόγους οικονομίας. Η Ελλάδα κράτησε ανοιχτές τις τράπεζές της ακόμη και στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Κατά τη διάρκεια του Δεύτερου Παγκόσμιου Πολέμου. Επομένως, το ότι μιλάνε για κλείσιμο τραπεζών έχουν να κάνουν με το. Και όταν έκλεισαν οι τράπεζες περίπου για 3 χρόνια, ήταν πολιτική εντολή, πολιτική σκοπιμότητα.
Δεν έχει καμία βάση ούτε δημοσιονομική, ούτε χρηματοοικονομική, ούτε τίποτα από όλα αυτά. Φοβάστε την αντίδραση των δανειστών σε περίπτωση που προχωρήσουμε σε μια παύση πληρωμών? Ποιο είναι το plan B σε αυτή την περίπτωση της Συμμαχίας Ανατροπής? Οι δανειστές αυτή τη στιγμή, εάν δεν έχουν μια κυβέρνηση φίλια προς αυτούς, για να μην πω τίποτα χειρότερο, δεν μπορούν να κάνουν απολύτως τίποτα. Απολύτως τίποτα. Βεβαίως θα φωνάζουν, θα διαμαρτύρονται. Βεβαίως. Να καθίσουν μαζί τους για να διαπραγματευτούν, βεβαίως. Αλλά από θέση ισχύως. Αφού έχουμε σταματήσει να πληρώσουμε. Και μετά ας καθίσουμε σε ένα τραπέζι να δούμε τι θα γίνει. Έτσι αλλιώς, μια ανάκαμψη της χώρας όπου θα πρέπει να χρηματοδοτηθεί χωρίς χρέη, χρέη για τον πολίτη, χρέη για τον ιδιώτη, χρέη για το κράτος, θα πρέπει να τεθεί θέμα κρατικού εθνικού νομίσματος. Και επομένως, αλλά αυτό θα το πάρει απόφαση, όχι η Συμμαχία Ανατροπής, θα το πάρει απόφαση ο ελληνικός λαός με δημοψήφισμα. Τα παπατσιλίκια των δημοσκοπήσεων με τις δίθεν διαφορές των 5 και 6 μονάδων διαφορά υπέρ της Νέας Δημοκρατίας, ξεχάστε τις. Πολυεθνική εταιρεία διενήργησε έρευνα και το αποτέλεσμα ήταν πιο ανατρεπτικό από ποτέ. Μόλις μισή μονάδα διαφορά, δηλαδή οριακά ισοψηφία. Το EURACTIV δημοσίευσε τα αποτελέσματα δημοσκόπησης πολυεθνικής εταιρείας για τις ελληνικές εκλογές, τα οποία παραδόθηκαν την περασμένη Παρασκευή 12 Μαΐου σε υψηλό βαθμό στελέχη της, αλλά και σε σημαντικούς ευρωπαίους παράγοντες. Από αυτά προκύπτει πως η διαφορά μεταξύ Νέας Δημοκρατίας και ΣΥΡΙΖΑ είναι οριακή και ανάγεται σε μια διαφορά μόλις 30.000 ψήφων. Με λίγα λόγια, η δημοσκόπηση προβλέπει ουσιαστικά ισοπαλία των δύο κομμάτων. Οι εκτιμήσεις της διαφέρουν σημαντικά από τις δημοσκοπήσεις που έχουν δημοσιευτεί, οι οποίες παρουσιάζουν τη Νέα Δημοκρατία να έχει μια άνετη και μεγάλη διαφορά της τάξεως των 6 μονάδων. Σύμφωνα με τη νέα δημοσκόπηση, η Νέα Δημοκρατία συγκεντρώνει 33,45%, ο ΣΥΡΙΖΑ 32,92% και το ΠΑΣΟΚ 9,02%. Το ποσοστό της αποχής αντιστοιχεί στις προηγούμενες ελληνικές εθνικές εκλογές που έγιναν τον Ιούλιο του 2019. Έτσι εκτιμάται ότι η ενδεχόμενη μείωση της αποχής θα ευνοήσει το ΣΥΡΙΖΑ, αφού οι περισσότεροι που δεν πάνε στις κάλπες είναι τυπικά νεότεροι πολίτες. Τέλος, το EURACTIV αναφέρεται σε έρευνα του Ινστιτούτου Έρευνας και Κοινωνικής Αλλαγής Έτερων, σύμφωνα με την οποία περίπου 430.000 Έλληνες, νέοι ψηφοφόροι, θα παίξουν καθοριστικό ρόλο στις επερχόμενες εκλογές. Το Διεθνές Μέσο επισημαίνει ότι η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας απάντησε αρνητικά στις εκκλήσεις όλων των κομμάτων της αντιπολίτευσης να συμμετάσχουν στις εκλογές οι νέοι, που θα είναι μακριά από την εκλογική τους περιφέρεια, κυρίως όσοι απασχολούνται σε εποχική εργασία. Την αδυναμία καταγραφής των νέων ψηφοφόρων επεσήμανε και στην ανάλυση του για τις δημοσκοπήσεις ο διευθυντής και εκδότης του Προνιού Στάσος Γκουριώτης στην εκπομπή Western του Πάνου Παναγιωτόπουλου. Αντίθετα, πολυεθνικές εταιρείες που δραστηριοποιούνται στο Χρηματιστήριο Αθηνών διενεργούν τις δικές τους δημοσκοπήσεις με την παραδοσιακή και πιο δαπανηρή μεθοδολογία ψηφοδελτίων. Μήνυση κατά Μητσοτάκη, Καραμαλή, Γεραπετρίτη και άλλων 11 προσώπων που εμπλέκονται άμεσα ή έμεσα με το έγκλημα στα Τέμπη κατέθεσαν στο δικαστήριο Λάρισας συγγενείς των θυμάτων, επιβαίνοντες στο μοιραίο τρένο, αλλά και απλοί πολίτες. Είναι ο κύριος Χρήστος Κωνσταντινίδης. Χριστός Ανέστη, Χρήστο μου. Χριστός Ανέστη, Στεφάνε. Ήρθες εδώ πέρα και μου έφερες να φορέσω και εγώ, γιατί σου ζήτησα αυτό το t-shirt το οποίο έχετε ετοιμάσει για την κρατική αυτή δολοφονία. Εγώ σε αυτό το 57 έχω ακόμα ερωτηματικά, Χρήστο μου. Θέλει ένα πλάσ δίπλα. Θέλει ένα πλάσ, έτσι. Θέλει ένα πλάσ εκεί δίπλα, ακριβώς. Θα συμφωνήσω μαζί σου. Έχουμε εξελίξεις όμως. Θα υποβάλουμε μήνυση ονομαστικά για 14 άτομα που έχουν ευθύνη. Ο σύλλογός σας. Και ο σύλλογος, ναι. και άτομα Έλληνες πολίτες. Δεν είναι θέμα συλλόγου αυτό. Μπορούμε να ακούσουμε τους 14 αυτούς τους ανθρώπους που θα μηνύσετε. Η μήνυση αφορά κατά του Κυριάκου Μητσοτάκη του Κωνσταντίνου Πρωθυπουργού. Δεύτερος, Κωνσταντίνου Καραμαλή του Αχιλλέως, τέος Υπουργού Μεταφορών και Υποδομών. Τρίτος, Μιχαήλ Παπαδόπουλος του Γεωργίου, υφυπουργός αρμόδιος για θέματα μεταφορών Υπουργείου Μεταφορών και Υποδομών. Τέταρτος, Γεώργιος Καραγιάννης, υφυπουργός αρμόδιος για θέματα υποδομών Υπουργείου Μεταφορών και Υποδομών. Ιωάννη Ξηφαρά, Γενικού Γραμματέα Μεταφορών Υπουργείου Μεταφορών και Υποδομών. Τη Γεράρδη Μαρίας Έλλης, Γενική Γραμματέως Υποδομών
Υπουργείο Μεταφορών και Υποδομών. Έβδομος, Γεώργιος Γεραπετρίτης του Βασιλείου, Υπουργός Επικρατείας και εκτελούντος χρέη Υπουργού Μεταφορών και Υποδομών από την 1η Μαρτίου. Όγδοη, Ιωάννα Τσιαπαρίκου, πρόεδρο της Δημιστικής Αρχής Σιδηροδρόμων, υπεύθυνη για τον έλεγχο της ασφαλείας των σιδηροδρόμων. Σπύρου Πατέρα, πρόεδρο και διευθύνων συμβούλου του ΟΣΕ. Παναγιώτης Τεζεράκης, μεταβατικού πρόεδρου και διευθύνων σύμβουλου του ΟΣΕ. 11ος Χρήστος Βίνης, διευθύνων σύμβουλος της ΕΡΓΟΣΕ από τον Νοέμβριο του 19. 12ος Χρήστου Παλιού, μεταβατικού πρόεδρου και διευθύνοντος συμβούλου της ΕΡΓΟΣΕ. Ο Ιταλός διευθύνων σύμβουλος της Hellenic Train. Και 14ος ο πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου της Hellenic Train. Και 15η είναι κατά παντός άλλου συνυπευθύνου για το δυστύχημα και υπευθύνου για την προσπάθεια συγκάλυψης στοιχείων που αφορούν τη διερεύνηση των αιτιών που οδήγησε στην τραγωδία τουλάχιστον 57 θανάτων, ακαθαρίστου έως σήμερα αριθμού αγνοωμένων και πολλαπλασίου αριθμού τραυματισμών στο συνδρομικό δυστύχημα των Τεμπών το 2028 Δευτέρα του 2023. Για επιδόρπιο, σήμερα σας έχω έναν ακόμα Μακεδονομάχο. Ακούστε τον δεξιό περιφερειάρχη Κεντρικής Μακεδονίας τι έλεγε προεκλογικά για την Βόρεια Μακεδονία και πώς δεν τήρησε τον ανδρικό του πολιτικό λόγο. Απόστολος Τζιτζικώστας το ονοματάκι του, στο πάνθεο των ψευτών και απατεώνων κι αυτός. Δεν υπάρχει περίπτωση σε δρόμο ευθύνης δικής μας, της περιφέρειας, να μπει πινακίδα να αναγράφει τον όρο Βόρεια Μακεδονία. Ξεκάθαρες κουβέντες, όσο είμαι περιφερειάρχης, οι πινακίδες στους δικούς μας δρόμους θα γράφουν Σκόπια. Οι πινακίδες στους δικούς μας δρόμους θα γράφουν Σκόπια. Αυτές ήταν κάποιες από τις ειδήσεις του σημερινού ενημερωτικού πολυθεματικού μαγκαζίνου Scriptomanet. Τώρα αν θέλετε και εσείς να βλέπετε ολοκληρωμένες εκπομπές, που σημαίνει περισσότερες ειδήσεις, πιο αναλυτικές ειδήσεις, πιο αποκαλυπτικές ειδήσεις, χωρίς καμία απολύτως λογοκρισία από τα ακαλόπεδα του YouTube, δεν έχετε παρά να εγγραφείτε συνδρομητές στο κανάλι και είναι στην διακριτική σας ευχέρεια με δύο τρόπους. Είτε μέσω τραπεζικού λογαριασμού, θα το βρείτε κάτω από το βίντεο, είτε μέσω PayPal ακολουθώντας τα παρακάτω πάρα πολύ απλά βήματα. Πρώτο βήμα, πηγαίνετε στα σχόλια κάτω από το βίντεο. Δεύτερο βήμα, κάνετε κλικ στο σύνδεσμο του PayPal. Τρίτο βήμα, πληκτρολογείτε το ποσό και το mail σας. Τέταρτο βήμα, προαιρετικό, γράφετε κάποιο σχόλιο. Αυτό ήταν. Η συνδρομή σας αρχίζει να μετράει από την ίδια κιόλας ημέρα. Και φυσικά, για όσο διάστημα έχετε εσείς επιλέξει.